Μεγάλη χαρά μας θα είναι η παρουσία σας στο γάμο μας που θα γίνει την Παρασκευή 25 Φεβρουαρίου, 12:30 το βράδυ στο North Club. Γαμπρός ο Μέγας Καρνάβαλος και νύφη η τρελή αποκριά. Θα υπάρχει κακιά πεθερά, μεθυσμένος πεθερός, σεξι κουμπάρα και φάτι φίλη και πολύ γέλιο. Γιατί αυτός δεν είναι γάμος, αυτό είναι άλλη φάση. Τρελό πάρτι με αποκριάτικο γάμο στο North Club την Παρασκευή 25 Φεβρουαρίου. Έλατε να ξεφαντώσουμε μαζί και να φάμε όχι κουφέτα, αλλά κομφετί, σοου, χορός και όλο το σόι σε ένα γάμο για τα καρναβάλια. GC, αποκριάτικο πάρτι με έναν τρελό γάμο. Χορηγή SK Beauty Salon, Κουτσουράκη Σοφία, Ηροδότου 96, πρώτος όροφος, Νέα Αλικαρνασσός. Ανθοπολείο Βαλότα, Λεωφόρος Κνωσού 201. Art Events, πυροτεχνήματα, μπαλόνια, ειδικά εφέ. Χορηγή επικοινωνίας Intercity.gr, πόρταλ ενημέρωσης. Περιοδικό Πρόταση Γάμου. Face Magazine. Φιλική συνεργασία, Επιγραφές Ρωμαίος, Λεωφόρος Παπαναστασίου 116. Μουσική επιμέλεια, Μελωδία 106,6. Διοργάνωση GC Golden Chance, Χατζημιχάλη Γιάνναρη 19 και Evans 3. 25 Φεβρουαρίου, 12:30 το βράδυ, οι καμπάνες χτυπούν στο North Club στην Παπανδρέου 58. Μην το χάσεις.